τεσσάρια δολοφόνους και εγώ κάνω τον αστυνομικό, τον Σταύρο Σταυράκο, ο οποίος προσπαθεί να εξιχνιάσει το έγκλημα. Σε ποιο τραγούδι θα μας πείτε, έτσι. Επειδή το κρατάω, ξέρεις τι, κρατάω το κανάλι μου. Είμαι περήφανος για το οποίο, οπότε είπα να το έχω εδώ παρέα. Πες μας για την πρωινή ζώνη που εντάχθηκες φέτος και αν κοιτάζεις τα νούμερα, γιατί υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός φέτος και πώς σας επηρεάζουν σαν ομάδα. Σίγουρα κοιτάζουμε τα νούμερα. Κάθε μέρα κοιτάζουμε την κάναμε την προηγούμενη μέρα και κοιτάζουμε και πιο συγκεκριμένα, ξέρεις, δεδομένες στιγμές για να καταλάβουμε τι πήγε, τι πήγε καλά, τι δεν πήγε, τι μπορούμε να αλλάξουμε. Είναι κάτι που αγαπάμε πολύ και θέλουμε να το κάνουμε όσο καλύτερο γίνεται. Γκρινίτσα υπάρχει καμιά φορά, άμα δεν πάνε καλά. Όχι, η αλήθεια είναι ότι γκρίνια δεν έχουμε και ευτυχώς είμαστε ένα κανάλι που μας προστατεύει, μας αγαπάει, μας φροντίζει και μας δίνει χώρο για να δοκιμάσουμε πράγματα. Είσαστε φίλοι χρόνια και πρώην συνεργατές με τον Κρατερό Κατσούλη, με το διαζύγιο, όλα αυτά το γνώριζες. Σαν φίλη σου ζήτησε και τη συμβουλή σου. Είμαστε πάρα πολύ καλοί φίλοι, αγαπιόμαστε πάρα πολύ και με τον Κρατερό και με την Κατερίνα. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το τόσο προσωπικό ζήτημα δεν είχαμε κάποια συγκεκριμένη εικόνα, δεν γνωρίζαμε κάτι τέτοιο. Οπότε ναι, δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ σίγουρα και δεν τους έχω δει κιόλας μετά από το διαζύγιο. Μιλάς και με τους δύο όμως. Αυτό που λέω στη μέση. Ναι, μιλάω και με τους δύο. Ναι.